Μπαίνουμε το πρώτο μας pit stop με τον Γκαμπριέλ Μπορτολέτο. Μόλις είναι 14ο στον κυνηγάει ο Μπορτολέτο του αντιπάλου. Έχει βάλει full send και στους δυο. Νομίζω και στους δυο είναι. Ναι, και στους δυο. Ο άλλος μένει από λάστιχα και δεν προλαβαίνω να το κάνω τον DRS. Και όλος αυτό και άλλος μένει από λάστιχα. Παραλίγο να τον περάσουμε, αλλά έχουμε και καλύτερο pit stop. Είμαστε 11η, κάποιος έχει breakdown εκεί πέρα, έχει ο smooth operator. Είμαστε στην 19η θέση. Κυνηγάμε τον Pierre Gasly. Ήμουν και εγώ να κάνω pitting, να σου πω την αλήθεια, αλλά δεν ήθελα να κάνω pitting. Δεν ήθελα να κάνω pitting γιατί βαριόμουν. Δεν ήθελα να κάνω pitting, αλήθεια σου λέω. Είχαμε ένα μόνο από λάστιχα. Τώρα Pierre Gasly κάνει άκρη, εδώ θα σε κάνω μπερέ. Τόσο, 8. Τι πάσα ήταν αυτό από τον... Τι πάσα ήταν αυτό από τον